Γεια χαρά Unboxers, Σάκης Καρπάς εδώ σε ένα ακόμη επεισόδιο των Unboxholics. Σήμερα θα ρίξουμε μια ματιά στο DualShock 4, το νέο χειριστήριο της οικογένειας των PlayStation που κουβαλάει μπόλικες βελτιώσεις. Ως κάτοχος του PlayStation 4 εδώ και μέρες, θεωρώ πως το DualShock 4 είναι η πιο ευχάριστη έκπληξη από τη μέχρι σήμερα επαφή μου με την κονσόλα. Πάμε όμως να το δούμε πιο αναλυτικά. Το νέο χειριστήριο έχει λιγάκι μεγαλύτερες διαστάσεις από το DualShock 3 και συγκεκριμένα 162 χιλιοστά στο πλάτος, 52 χιλιοστά στο ύψος και 98 χιλιοστά στο βάθος. Το βάρος των 210 γραμμαρίων θεωρώ πως είναι το ιδανικό για το συγκεκριμένο χειριστήριο. Γενικότερα το DualShock 4 είναι πολύ πιο στιβαρό, έχει ποιοτικά πλαστικά και δίνει μια πολύ πιο κλασάτη αίσθηση στα χέρια. Σχεδιαστικά έχει ακολουθηθεί μια σαφέστατα πιο εργονομική προσέγγιση. Τα grips ή οι λαβές στα ελληνικά πλέον είναι μεγαλύτερα, με περισσότερες καμπύλες, οπότε όσοι έχουν μεγάλες παλάμες όπως εγώ θα γεμίζουν τα χέρια τους με το χειριστήριο. Εξαιρετική επιλογή από πλευρά σχεδιαστών είναι η τοποθέτηση μιας τραχιάς επιφάνειας που μπορεί να μοιάζει με ματ, αλλά δεν είναι. Το συγκεκριμένο texture καλύπτει το κάτω μέρος του μοχλού, αυτό δηλαδή που έρχεται σε επαφή με το δέρμα της παλάμης. Πράγμα που κάνει το κράτημα ακόμη πιο σταθερό και ασφαλές, ενώ ταυτόχρονα καταπολεμάται κατά κάποιο τρόπο η έκρηση του υδρότα, αφού το δέρμα αναπνέει ελαίο της τραχιάς επιφάνειας. Οι αναλογικοί μοχλοί τώρα είναι αρκετά πιο σκληροί και αποδίδουν μεγαλύτερο feedback, κάτι που κατά την άποψή μου έκοβε πόντους από το DualShock 3. Επιπλέον, οι μοχλοί στο πάνω μέρος έχουν βαθουλώματα για τους αντίχειρες, οπότε τέρμα τα γλιστρήματα. Το σταυρόνυμα κατευθύνσεων, πέρα από την προστίκη συμβόλων στις άκρες, δεν παρουσιάζει σημαντικές αλλαγές και η αλήθεια είναι ότι παρά ήταν τέλειο για να αλλάξει κάτι. Τα ίδια ισχύουν και για τα 4 βασικά πλήκτρα, σήμα κατά τεθέν των PlayStation. Γενικότερα και το σταυρόνυμα και τα 4 πλήκτρα κατευθύνσεων έχουν μια πολύ πιο κλικη αίσθηση, κάτι πολύ θετικό. Το κέντρο του μπροστά μέρους είναι αυτό που εμφανίζει τις περισσότερες αλλαγές. Πρώτα απ' όλα ξεκινάμε με την Audio Jack θύρα των ακουστικών, η οποία δέχεται οποιοδήποτε headset με jack 3,5 χιλιοστών και επειδή το μονοφωνικό headset που δίνεται μαζί με την κονσόλα είναι πολύ κακής ποιότητας, καλό θα ήταν να προμηθευτείτε ή να χρησιμοποιήσετε ήδη υπάρχοντα ακουστικά. Η ευχάριστη έκπληξη είναι ότι μέσω των ακουστικών δεν ακούγονται μόνο οι παίκτες από το Party Chat, αλλά υπάρχει δυνατότητα να ακούτε και τον ήχο του παιχνιδιού ή της ταινίας. Και για να τελειώνουμε μετά του ήχου, το DualShock 4 έχει ένα μικρό ηχείο στο κέντρο που αναπαράγει κανονικό ήχο σχετικά καλής ποιότητας. Κάπου εκεί βρίσκεται και το PS Button, αρκετά αλλαγμένο, πιο ψηλό και με πολύ πιο κλικη αίσθηση. Η μεγάλη αλλαγή όμως έρχεται με το Touchpad, που καταλαμβάνει ένα μεγάλο μέρος του χειριστηρίου. Πρόκειται για μια επιφάνεια αφής, η οποία χρησιμοποιείται από πολλούς τίτλους, είτε για περιήγηση στα μενού, είτε για διάφορες touch λειτουργίες. Όσοι έχουν επαφή με το PS Vita ενδεχομένως να αντιλαμβάνονται πώς θα μπορούσε να υλοποιηθεί κάτι τέτοιο. Από τη μέχρι τώρα εμπειρία μου με το Touchpad μπορώ να πω πως η απόκριση στο Touch είναι άψογη. Επίσης, η συγκεκριμένη επιφάνεια πιέζεται προς τα μέσα, δημιουργώντας 2 επιπλέον πλήκτρα. Τελειώνοντας με το μπροστά τμήμα, αριστερά και δεξιά του Touchpad υπάρχουν τα Share και Option πλήκτρα αντίστοιχα. Το πρώτο επιτρέπει την καταγραφή φωτογραφιών ή βίντεο από οτιδήποτε κάνετε στην κονσόλα και τη δημοσίευση αυτού του περιεχομένου σε Facebook ή Twitter, ενώ το δεύτερο εμφανίζει επιλογές που διαφέρουν από εφαρμογή σε εφαρμογή. Ευτυχώς, τα συγκεκριμένα πλήκτρα, αν και κοντά σε όλα τα υπόλοιπα, απαιτούν μια επιπλέον προσπάθεια για να πιεστούν, οπότε δεν διατρέχει κίνδυνος να πατηθούν από λάθος την ώρα του παιχνιδιού. Πάμε όμως στο πίσω και κάτω μέρος. Τόσο τα L1 και R1 πλήκτρα, όσο και οι L2 και R2 σκανδάλες έρχονται με σημαντικές και ευπρόσδεκτες αλλαγές. Οι σκανδάλες είναι πλέον κύλες, οπότε τα δάχτυλα τις αγκαλιάζουν και δεν γλιστράνε, ενώ έχουν γρήγορη και αυστηρή επιστροφή. Πράγμα ιδιαίτερα χρήσιμο στα παιχνίδια, ειδικότερα στα shooters. Θα τις ήθελα λιγάκι πιο πλατιές, η αλήθεια είναι, αλλά σε γενικές γραμμές είμαι πολύ ευχαριστημένος με τις σκανδάλες. Στο πίσω μέρος υπάρχει επίσης η micro USB θύρα για τη φόρτιση της μπαταρίας του DualShock 4 και μιας και το έφερε η κουβέντα, πρέπει να αναφέρω το σημαντικότερο αρνητικό του χειριστηρίου, τη διάρκεια ζωής της μπαταρίας, που δεν ξεπερνάει τις 6-7 ώρες. Εδώ πίσω υπάρχει επίσης μια μεγάλη LED λιχνία που αλλάζει χρώματα ανάλογα με την περίσταση και είναι αυτή που θα συνεργάζεται με την PlayStation κάμερα, την οποία όμως δεν έχω στην κατοχή μου, οπότε δεν μπορώ να πω περισσότερα για αυτή τη σχέση. Ένα ακόμη πολύ θετικό στοιχείο του νέου χειριστηρίου είναι η λειτουργία της δόνησης, που πλέον είναι αρκετά μεγαλύτερης έντασης, μεταβάλλεται από πολύ χαμηλή σε πολύ υψηλή και τη βρήκα αρκετά πιο απαλή. Η λειτουργία στις άξεις πλέον είναι σωστά υλοποιημένη, οι κινήσεις είναι πιο ακριβείς, ενώ μου άρεσε ιδιαίτερα η πλοήγηση στο πληκτρολόγιο, κάτι που προσπαθεί να αντικαταστήσει το ποντίκι. Τέλος, πρέπει να αναφέρω πως το DualShock 4 είναι συμβατό με το PlayStation 3, αλλά ενσύρματα και όχι ασύρματα, ενώ υπάρχει τρόπος να λειτουργήσει και στο PC, που όμως δεν είναι επίσημος. Ευελπιστώ πως στο μέλλον θα έχουμε επίσημα νέα από τη Sony. Το DualShock 4 έρχεται φυσικά μαζί με την κονσόλα, αλλά πωλείται και ξεχωριστά και όπως όλα δείχνουν θα κοστίζει 59 ευρώ. Ενώ για την ιστορία να αναφέρω πως εκτός από μαύρη θα υπάρξει μπλε και κόκκινη έκδοση. Προσωπικά είμαι ενθουσιασμένος με το νέο χειριστήριο, μιας και από ό,τι φαίνεται κάνει τα πάντα καλύτερα από τον προκάτοχό του. Εσάς πώς σας φαίνεται το νέο χειριστήριο? Πείτε μου στα σχόλια την άποψή σας. Μην ξεχάσετε να δώσετε ένα thumbs up στο βίντεο αν φυσικά σας άρεσε, μιας και με αυτή σας την κίνηση βοηθάτε εξαιρετικά το show. Μπείτε στο unboxholics.com για να διαβάσετε αναλυτικά άρθρα για όλα τα προϊόντα που παρουσιάζουμε, ενώ μπορείτε να μας βρείτε και στο gameover.gr και φυσικά στις σελίδες μας στο Facebook, στο Twitter και στο Google+. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο των Unboxholics, να είστε όλοι καλά.